Γεια σας αγαπητοί μου, πάνω από τα γραφεία του Ολυμπιακού. Λοιπόν, κάνουμε αυτό το βιντεάκι σήμερα να αναφερθούμε στα πρωταθλήματα του Ολυμπιακού, στα πρωταθλήματα των άλλων. Λοιπόν, και ας τα βάλουμε τα πράγματα σε μία τάξη. Το έχω πει και άλλη φορά ότι είναι τελείως λανθασμένο να μετράμε τα πρωταθλήματα των άλλων όλα μαζί και να λέμε 48 Ολυμπιακός, 41 όλοι οι άλλοι μαζί. Γιατί, όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι δυνατόν να προσθεθούν, με ποια λογική θα προσθεθούν τα πρωταθλήματα του Παναθηναϊκού με τα πρωταθλήματα της ΑΕΚ, του ΠΑΟΚ, του Άρη και το ένα πρωτάθλημα της Λάρισσας. Αυτό το οποίο μπορεί να κάνουμε είναι να μετρήσουμε τον πόη του καθενός. Και επειδή δεν μπορούμε να μετρήσουμε, δεν είναι εύκολο να γίνει αυτό σε ένα βιντεάκι μικρό, ας μετρήσουμε τώρα τον πόη του δεύτερου με τον πρώτο. 48 πρωταθλήματα Ολυμπιακός, 20 ο Παναθηναϊκός. Μάλιστα, ακούστε τώρα ονόματα. Κελεσίδης, Πουπάκης, Γκαϊντατζής, Κυράστας, Συνετόπουλος, Αγγελής, Σιώκος, Γκλέζος, Περσίδης, Βιέρα, Δελικάρης, Καραβίτης, Λοσάντα, Σταυρόπουλος, Κρητικόπουλος, Δαβουρλής, Βασιλόπουλος, Μπαμπουλής και προφανώς και κάποιοι άλλοι που ξέχασα. Τι είναι αυτοί? Είναι οι παίχτες που κατάκτησαν το 20ο πρωτάθλημα του Ολυμπιακού. Όσα πρωταθλήματα δηλαδή έχει ο Παναθηναϊκός? Πότε? Την περίοδο 1974-75. Μισό αιώνα πριν, 50 χρόνια πριν, ο Ολυμπιακός είχε κατακτήσει 20 πρωταθλήματα. Όσα έχει ο δεύτερος Παναθηναϊκός. Και μην ξεχνάτε ότι ο Ολυμπιακός, εκτός από τα 48 πρωταθλήματα και τα 28 κύπελα, έχει και τα δύο ευρωπαϊκούς τίτλους. Είναι η κληρονομιά των 100 μας χρόνων. Και θα συνεχίσουμε να ονειρευόμαστε, όπως είπε ο πρόεδρος μας ο Μαρινάκης, και θα συνεχίσουμε να κάνουμε δόξα τα όνειρά μας. Γεια σας.